Βασίλης Λογοθετίδης, ο θρυλικός ηθοποιός που πέθανε μόνος του στο σπίτι. Ο Βασίλης Λογοθετίδης ήταν από τους πιο αγαπητούς κωμικούς του θεάτρου και του κινηματογράφου. Γεννήθηκε στο Μυριόφυτο της Ανατολικής Θράκης το 1898 και το 1915 αποφοίτησε από το περίφημο Ζωγράφιο Γυμνάσιο της Κωνσταντινούπολης. Το 1918 ήρθε στην Αθήνα και την επόμενη χρονιά εντάχθηκε στο δυναμικό του θειάσου της Μαρίκας Κοντοπούλη. Κατά τη διάρκεια της καριέρας του εμφανίστηκε μόνο σε 12 κινηματογραφικές ταινίες, αλλά άφησε εποχή με τις θεατρικές του ερμηνείες. Συμμετείχε σε περισσότερες από 110 ελληνικές κωμωδίες και σε πάνω από 200 ξένα θεατρικά έργα. Στις περισσότερες εμφανίσεις παρτενέρ του ήταν η Ήλια Λιβικού, με την οποία υπήρξαν ζευγάρι και στη ζωή, χωρίς όμως ποτέ να παντρευτούν. Οι δύο ηθοποιοί έζησαν ένα μεγάλο έρωτα, αλλά ο Βασίλης ήταν κατά βάση μοναχικός άνθρωπος. Στο θέατρο μπήκε κατά τύχη. Όπως γράφει η Φίνος Φιλμ, ο νεαρός Λογοθετίδης είχε φύγει από την Κωνσταντινούπολη με την κοπέλα του, αφού οι γονείς τους βάζανε εμπόδια στη σχέση τους. Άστεγοι και χωρίς χρήματα, βρήκαν καταφύγιο στο θείασο Κοντοπούλη, που εκείνη την εποχή αναζητούσε ηθοποιούς. Έμεινε εκεί για περίπου 30 χρόνια. Ο Βασίλης Λογοθετίδης, όταν βρισκόταν στη σκηνή, σκόρπιζε το γέλιο με μία και μόνο γκριμάτσα. Ο κόσμος τον αγαπούσε ιδιαίτερα, επειδή, όπως έγραψε ο Παναγιωτόπουλος, υπήρξε ο άνθρωπος του λαού, που ένιωσε το λαό και που έπαιξε για το λαό. Στη ζωή του όμως δεν ήταν κοινωνικός. Δεν παντρεύτηκε ούτε απέκτησε παιδιά και τα τελευταία χρόνια της ζωής του έμενε μόνος του στο παλιό Φάληρο. Τα δύο του αδέλφια ζούσαν μακριά. Η αδελφή του στην Αμερική και ο αδελφός του στην Κωνσταντινούπολη, όπου πέρασε τα παιδικά του χρόνια και ο ίδιος. Όσοι τον έζησαν περιγράφουν ένα μοναχικό άνθρωπο που απέφυγε τις κοσμικές εμφανίσεις και είχε αφιερώσει τη ζωή του στο θέατρο. Οι γείτονές του τον θυμούνται να τρώει καθημερινά μόνος σε εστιατόριο της γειτονιάς του. Σε άλλο κείμενό του, ο Παναγιωτόπουλος είχε γράψει για το Λογοθετίδη: «Η ώρα της πικρής μοναξιάς κάνει πιο ανθρώπινη την άλλη ώρα, εκείνη του γέλιου. Μοναδική παρουσία στο σπίτι του ήταν η γυναίκα που έκανε τις οικιακές δουλειές. Αυτή τον βρήκε νεκρό στο μπάνιο στις 20 Φεβρουαρίου του 1960. Το απόγευμα της 20 Φεβρουαρίου, ο Λογοθετίδης ετοιμαζόταν να πάει στο θέατρο, όπου πρωταγωνιστούσε στην παράσταση ο τελευταίος Θήμιος. Την ώρα που ξυριζόταν, έπαθε καρδιακή προσβολή. Η οικιακή βοηθός άκουσε ένα ασυνήθιστο θόρυβο και έτρεξε στο μπάνιο, όπου και τον βρήκε νεκρό. Ο ηθοποιός τα τελευταία χρόνια αντιμετώπιζε πρόβλημα με την καρδιά του. Το 1957 είχε πάθει έμφραγμα και παρά τις συστάσεις των γιατρών να μην κουράζεται και να είναι πολύ προσεκτικός, συνέχισε τις επαγγελματικές του δραστηριότητες σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Το μόνο που έκανε ήταν να περιορίσει το ποτό και το κάπνισμα. Τους τελευταίους μήνες της ζωής του, οι συνάδελφοί του παρατήρησαν ότι είχε χάσει τη ζωντάνια του και κουραζόταν πολύ εύκολα, αλλά δεν τα παρατούσε. Το θέατρο αποτελούσε το δεύτερο σπίτι του. Λίγο πριν από το μοιραίο, είχε ξομολογηθεί στους φίλους του ότι θα ήθελε να πεθάνει στο θέατρο. Έφυγε λίγο πριν πάει εκεί. Η είδηση του θανάτου του βύθισε στο πένθος όχι μόνο τους ανθρώπους του θεάτρου, αλλά και χιλιάδες κόσμου που αγαπούσε και θαύμαζε τον ηθοποιό. Ύστερα από εντολή του τότε Πρωθυπουργού Κωνσταντίνου Καραμανλή, η σωρός του τέθηκε σε λαϊκό προσκύνημα και η κηδεία του έγινε δημόσια δαπάνη. Στο τελευταίο του ταξίδι συνόδευσαν τον ηθοποιό 50.000 άνθρωποι. Από τα εκατοντάδες στεφάνια που κατατέθηκαν στη μνήμη του από πολιτικούς, συναδέλφους και φίλους του, ξεχώρισε ένα που έγραφε «Ανώνυμος θεατής από την πλατεία». Το πλήθος που είχε γνωρίσει τον ηθοποιό μέσα από τους ρόλους του χειροκροτούσε δακρυσμένο και οι εφημερίδες έκαναν λόγο για δυσαναπλήρωτη απώλεια. Οι συνάδελφοί του μίλησαν με συγκινητικά λόγια για εκείνον. Ο Ντίνος Ηλιόπουλος είπε: «Ο Λογοθετίδης υπήρξε παράδειγμα γενναίου καλλιτέχνη που δεν θέλησε να υποκύψει αμαχητή». Ο Δημήτρης Χόρν ανάφερε: «Αν δεν υπήρχε το εμπόδιο της γλώσσας, θα είχε αναγνωριστεί από όλο τον κόσμο ως ένας από τους μεγαλύτερους ηθοποιούς της εποχής μας». Ο Κάρολος Κουν είπε για τον Βασίλη: «Θρηνώ το θάνατό του και αισθάνομαι να έφυγε κάτι πολύτιμο». Η Μέρη Αρώνη είπε: «Ξέρω πως στη δική μου νεότερη γενιά δεν θα ξαναδούμε Λογοθετίδη. Δεν γεννιούνται συχνά οι μεγάλοι».
Ο Βασίλης Λογοθετίδης πέθανε μόνος, αλλά η τελευταία του διαδρομή έγινε όπως το άξιζε, με το χειροκρότημα του κοινού. Ο Θεός σας τον αναπαύσει.